Για όσους δεν έχετε καταλάβει, εμείς κατευθυνόμαστε προς τη Λέρο για γεωπαιδαγγελικούς αγώνες. Και το ταξίδι είναι 12 ώρες, φτάνουμε 6 ώρα, έχουμε ξεκινήσει από τις 6. Αυτά. Κάμερα. Φτάσαμε στο δεύτερο λιμάνι της Σάμου. Τι έχεις να πεις? Τίποτα. Θέλουμε να φάμε εδώ το μενού πλούσιο. Γιατί πήρες πατάτες ρε? Έτσι, πολύ γουστάρω. Και από εκεί τα υπόλοιπα παιδάκια μοιραστήκανε. Φάε λίγο, φάε. Μπράβο. Πέφτουμε λίγο. Εντάξει, κάνουμε. Ωραίες. Χωρίς εμένα, ρε μάγκες. Τέλειο. Πολύ αέρας τώρα. 6 παρά 10 και φτάσαμε στη Λέρο. Λία, πού ήρθαμε? Μάτεψε, Λέρο ήρθαμε. Μόλις φτάσαμε. Τι έχεις να πεις? Έτοιμοι να σκίσουμε, κάνουμε ένα πανάκι τώρα. Ήρθαμε να πάρουμε βαλίτσες. Πήραμε βαλίτσα. Θα πούμε για δωμάτιο. Λοιπόν, φτάσαμε στο δωμάτιο, μπανιαριστήκαμε. Όσοι μπανιαριστήκαμε, κάποιοι μπανιαρίζονται τώρα. Ήρθε η ώρα για ένα room tour. Με το που μπαίνεις λοιπόν είναι τα δύο κρεβατάκια. Εδώ είναι το δωμάτιο των άλλων αγοριών. Ντουλάπα, και καθρέφτης. Έχουμε 9,5 ώρα, 9 και 4 δεν έχουμε. 9 παρά 4 ραντεβού για να πάμε να πάμε. Ούψ. Αυτά μέχρι τότε θα σαχλαμαρίζουμε εδώ στο δωμάτιο. Αυτά. Υποτίθεται θα ήμασταν ο καθένας στα δωμάτια του. Στην κατάσταση. Όλα εκεί κατάσταση. Τρομοκοπάει εδώ μέσα, τι κάνετε? Πάμε, τρώμε. Εδώ είναι 8.30, ξυπνήσαμε, ντυθήκαμε. Έχετε ντυθεί εσείς? Όχι. Ντύθηκα βασικά μόνος μου. Πάμε τώρα να πάμε πρωινό. Δεν πήρα και ένα κουταλάκι. Να πάμε βλογκάκι βέβαια. Πάμε τώρα μια βόλτα στον πολύ κόσμο της Λέρου. Λοιπόν, από ό,τι βλέπω εδώ πέρα στο GPS βρισκόμαστε κάπου εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, στην Άλυντα. Είμαστε μέσα στη μέση του δρόμου, τι έχεις να πεις Ηλία? Νιώθω καταπληκτικά. Έτοιμο για τους αγώνες αύριο? Πανέτοιμος. Έτσι, μπράβο. Η ώρα έχει πάει 12 και 20. Πάμε να φάμε. Τι ήρθαμε να φάμε? Φάγαμε και φύγαμε ξενοδοχείο. Τι τέλειο! Είναι πολύ καθαρό. Μπράβο. Όχι, ήθελα να παραπάνω ψήσιμο σήμερα. Γάλια ήταν το παιδιά. Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά, κάντε like και subscribe. Το μεταφορικό μας μέσο μόλις ήρθε. Λοιπόν, έπειτα από αρκετή ώρα ξεκούραση, η ώρα έχει πάει 6. Κάναμε μια μίνι προπόνηση. Πρέπει να κάνουμε μπάνιο. Ο ένας κάνει ήδη μπάνιο μέσα και μετά να φύγουμε. Βραδινό γεύμα. Τα μακαρόνια, το τυρί. Πιστεύεις ότι είναι χειρότερο στο ποδόσφαιρο? Χειρότερος. Γίνεται αυτός ο πανικός εδώ πέρα. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, χθες το βράδυ κοιμηθήκαμε κατά τις 11.30, ξέρει. Ξυπνήσαμε όμως, φάγαμε. Εδώ ξεκουραζόμαστε. 1 minute later. Καλιφόρνια και unforgettable. Crazy dudes, bikinis on top. Sun skins, so hot, we on your tropical. Oh, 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 oh. Γεια σας παιδιά. Because I'm in my side. Κέρι, θέλω πίσω.
Λοιπόν, οι ώρες περνάνε, η ώρα έχει πάει το 12.30. Θα πάμε για φαγητό τώρα γιατί πεινάσαμε. Γεια σας παιδιά, τώρα πάμε να φάμε. Λοιπόν, μας βάλα σε έναν VIP μέρος. Εδώ ψωμάκι με ριζάκι, σαλάτα και κοτόπουλο κρέας. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω τι τρώμε. Έχουμε ντυθεί, είμαστε έτοιμοι για τους αγώνες, φάγαμε. Εδώ όλα τα παιδιά. Μπήκαμε στα λεωφορεία, είμαστε έτοιμοι να φύγουμε. Έτσι Βαγγελάκο, έτσι σε βλέπω. Πήρε κάπου 18 στη σφαιροβολία και μετά θα έρθει το αγωνίσμα. Επόμενο αγώνισμα. Τρίωνος Απατζίδης. Και πρώτη νικήτρια, Μαράγδα Τζακ από κίνηση. Πάμε! Με επίδοση 4 μέτρα και 66 εκατοστά. Έχουμε τον Χρήστο Ζάκη στη 4η θέση με 11.85 και στη σφαιροβολία K16 αγοριών έχουμε τον Λίκο, ο οποίος είναι μέχρι στιγμή στην 6η θέση. Πρώτος νικητής, 7 στροφές και 200 μέτρα είναι. Δεύτερη νικήτρια, Μαρία Ζουμπαδέλη, επίδοση 15.41.94. Και πρώτη νικήτρια, Ειρήνη Χαραλαμπίδου, αθλοκίνηση Μυτιλήνης, με επίδοση 15.34.55. Αθλοκίνηση Μυτιλήνης. Κορυφαίος στα 4 του 80 η ομάδα αθλοκίνησης Μυτιλήνης. Γεια σας παιδιά! Λοιπόν, ξυπνήσαμε. Είναι τελευταία μέρα αγώνων. Ετοιμαζόμαστε για να φύγουμε. Πρέπει μέχρι τις 12.30 να είμαστε έτοιμοι με τις βαλίτσες. Πάμε γήπεδο γιατί έχουμε και πανηγύρι μετά. Ακριβώς. Πάμε να τσεκάρουμε τους υπόλοιπους αν είναι έτοιμοι. Έτοιμες? Πάμε να δούμε και τα αγόρια εδώ τι κάνουν. Ανοίξτε! Έτοιμος και το 50's και ο μικιστής. Ο μικίστας βασικά. Πάμε να παίρνουμε ζέσταμα. Χωρίς προπονητές δεν γίνεται, άρα και τους προπονητές τους. Αναφέρομαι λοιπόν κατά Πάμε Σοφία. Δεύτερη νικήτρια, Σοφία Καμπουρέλη, αθλοκίνηση Μυτιλήνης.
πίσω. Ωραία, μπράβο. Προηγείται ο αθλητής Αθλοκίνηση Μυτιλήνης με επίπτωση 23-70. Το παιδί εδώ θα κάνει το ρεκόρ του πάλι. Εσύ δεν έκανες τίποτα σήμερα, είσαι άχρηστο εδώ πέρα, είναι άχρηστο αντικείμενο. Ούτε αυτή εδώ πέρα. Μπράβο ρε Ηλία! Πάμε Ηλία, πάμε. Ηλία σταματής! Πάμε! Και πρώτος νικητής Ηλίας Σταματζής, αθλοκίνηση. Πάμε ρε Ηλία. Μυτιλήνης με επίπτωση 18, δεύτερα 0-1 εκατοστά. Γεια! Τι κάνετε? Είμαι η Μαρία Ζουμπαδέλη και δεν σε ξέρουμε στα προηγούμενα 25 βίντεο. Έλα. Άντε, γεια. Κράτα το καλό! Παρακαλούμε τις αθλήτριες. Πάμε λίγο! Σου μιλάω ρε! Ζάνι! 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 Πάμε ρε! Ζάνι! Για την απονομή παρακαλούμε την πρόεδρο του ΣΕΓΑΣ, την κυρία Σακοράφα. Απονέμεται λοιπόν στην τρίτη ομάδα, την ομάδα της αθλοκίνησης, το κύπελο και τη βαθμολογία. Πάμε να χορέψουμε τώρα. Έχει γλέντι εδώ. Να καούν τα κάρβουνα! Πάμε! Πάντα να σπάσουμε! Θα πεθάνω χάρος! Όνας τέλος, γυρίζουμε Παμφλίο. Η καλύτερη εμπειρία ever! Ήρθαμε εδώ, πήραμε να φάμε goodies με το Λύκο, η Ειρήνη. Μπήκαμε στο πούλμαν, φύγαμε για Αθήνα. Κάτσε, κάτσε. Δεν έχει τελείωσε το βίντεο. Κάντε subscribe, τέλος. Φτάσαμε στο Καλιμάρμαρο. Χαμούλης, χαμούλης. Θέλω να κατουρίσω. Κατούρα, τι πεινιάζουμε. Πάρτε κάμερα. Εγώ νομίζω από τους πρώτους Ολυμπιακούς. Χριστό, εντυπώσεις από το γήπεδο. Πολύ ωραίο μαγευτικό, νιώθεις την ενέργεια. Λοιπόν, πες μας τη γνώμη σου για το γήπεδο. Πολύ δυνατό το γήπεδο. Περιμένω να πάρω το πρώτο μου χρυσό εδώ μέσα. Ο Τζέις MVS ξέρει καλύτερα. MVS Βάκο, όλοι subscribe. Σοφία, πες μας τη γνώμη σου. Θα περιμένουμε όλες τις δουλειά εδώ πέρα πίσω μου για να μπούμε μέσα. Θα πάμε η Ερμού ή Μοναστηράκι λογικά. Τραβάω τώρα. Ναι, όντως αυτό δεν μπορεί να το πει. Να το πει. Τι είσαι Λία. Αυτό και βάλω. Ποιο. Το έβγαλα ρε. Με τα ψώνια μας, εδώ με τα παιδιά και πάμε πίσω στην ομάδα. Έτοιμοι για φαγητό, εδώ πέρα στρωθήκαμε. 1 minute later. Διπλόπαιγες. 1 minute later. Χαμούλης. Ήρθαμε στα Intersports. Εδώ να δούμε τι έχει. Πιστεύω ότι μου πάει. Κούκλος είσαι. Λοιπόν, επειδή έχουμε πάει σε πολλά γυναικεία μαγαζιά, βασικά με ρούχα, πάμε τώρα λίγο public να δούμε ωραία πραγματάκια. Εδώ είμαστε.
Τσεκάρουμε εδώ διάφορα. Είναι απλά τεράστιο εδώ πέρα. Ειρήνη. Έχει πάρα πολλά. Εδώ είναι ο χώρος μου. Είσαι ωραία. Σ' αγαπώ. Κάτι έχουν πει αυτοί, δεν ξέρω τι πιάνε. Φτάσαμε στο λιμάνι του Πειραιά. Απλοκίνηση με τη Λίνα. Σιγά μην το βάλεις αυτό. Με κοροϊδεύεις. Γεια σας. Πάμε δωμάτιο. Πώς βλέπω? Ανάποδα ρε, ανάποδα.